είναι το EMDR? Το EMDR είναι μια ψυχοθεραπευτική μέθοδος, πάρα πολύ σύγχρονη και είναι recommended από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Χρησιμοποιείται μάλλον τώρα όλα τα μέσα που έχει προσφέρει η τεχνολογία στην επιστήμη της ψυχοθεραπείας. Ναι. Κάτι πάρα πολύ πρωτότυπο. Για παράδειγμα, πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε artificial intelligence στην ψυχοθεραπεία. Τώρα θα επικοινωνήσεις με ένα μεγάλο κοινό, με ένα ευρύ κοινό, μέσω του τηλεοπτικού The Social Experiment. Αυτό που κάναμε και το πήραμε πάρα πολύ σοβαρά και το οτιδήποτε συζητούσαμε με την ομάδα, πώς μπορούμε να κάνουμε, γιατί η εκπομπή, όταν βγει θα δείτε ότι είναι γεμάτη καλοσύνη. Αυτό που προσπαθήσαμε να κάνουμε είναι να δείξουμε την πραγματικότητα, γιατί κακά τα ψέματα, πολλά παιδιά σε πολλές οικογένειες και από τους ίδιους τους γονείς τους περνάνε πολύ άσχημα πράγματα. Θα δεις. Αυτό που ζήτησα από την παραγωγή είναι... Γεια σας, καλώς ορίσατε στο WhatsApp με τη Μαριλένη Σταύρου, μία χορηγία της Τράπεζας Κύπρου. Σήμερα φιλοξενούμενη είναι η Ηλώνα Μαρκοσιάν, εγγεγραμμένη συμβουλευτική ψυχολόγος. Καλώς όρισες, Ηλώνα μου. Γεια σας σε όλους. Θέλουμε καταρχάς να μας συστηθείς, να μας πεις για εσένα ως επιστήμονας. Λοιπόν, τώρα να θυμηθώ πόσα χρόνια είμαι στον χώρο της ψυχολογίας. Περίπου 25, μαζί με τις σπουδές μου. Οπότε σπούδασα στο Πάντιο, έχω πτυχίο συμβουλευτικής ψυχολογίας και μάστερ από το Κρατικό Πανεπιστήμιο του Γερεβάν, όπου και αυτή τη στιγμή κάνω και το διδακτορικό μου στο θέμα του well-being. Πολύ ενδιαφέρον. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είναι το πώς να κάνουμε τη ζωή μας πιο ωραία. Ναι, πώς να νιώθουμε ευτυχισμένοι. Πώς να νιώθουμε ευτυχισμένοι. Κάπως στο περίπου, κάπως έτσι. Άσκω το επάγγελμα εδώ και πολλά χρόνια στη Λεμεσό. Ασχολούμαι με EMDR. Θα πω για αυτό λίγο. Τι είναι το EMDR? Το EMDR είναι μια ψυχοθεραπευτική μέθοδος, πάρα πολύ σύγχρονη και είναι recommended από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, μαζί με το Cognitive Behavior Therapy, ως μία από τις πιο αποτελεσματικές και σύγχρονες μεθόδους ψυχοθεραπείας. Βασίζεται στην κίνηση των ματιών. Έπρεπε να το φέρω, να το δείξουμε, δεν το σκέφτηκα. Φαντάζομαι για να βασίζεται στην κίνηση των ματιών χρησιμοποιείς και τεχνολογικά μέσα. Οι επιστήμονες έχουν βρει μια σύνδεση μεταξύ των τραυμάτων μας και της κίνησης των ματιών στον τρόπο που επεξεργάζονται αυτά τα τραύματα. Δηλαδή, πες ότι κάτι έχει συμβεί στο παρελθόν σου και ο εγκέφαλος δεν έχει προλάβει να το επεξεργάσει αποτελεσματικά και αυτό σου έχει μείνει σαν τραύμα. Κατά τη διάρκεια της συνεδρίας, με τη βοήθεια μιας λάμπας, η οποία είναι σαν μια ράβδος, όπου έρχεται φωτάκι και το ακολουθεί το μάτι μας. Έτσι ακριβώς, κάνουμε recreate το τραύμα μας και το επεξεργάζουμε χωρίς να κοιμόμαστε. Να το πω έτσι, χωρίς επαγγελματικούς όρους για να είναι κατανοητό για όλους. Ταυτόχρονα όμως, τώρα επειδή οι τεχνολογίες έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ, εφαρμόζουμε και την μέθοδο της εικονικής πραγματικότητας. Τι συμβαίνει αυτό? Για παράδειγμα, αν έχουμε μια φοβία, φοβάσαι τις αράχνες. Μάλιστα. Τι κάνουμε? Μην μου βάζεις αράχνες πάνω μου μέσω το γυαλιό VR. Όχι ακριβώς. Αυτό λέγεται exposure και γίνεται σταδιακά, δεν γίνεται αμέσως, ας πούμε. Εγώ τώρα κατευθείαν που το είπες, επειδή φοβάμαι τα φίδια, νιώθω να ανατριχιάζω ολόκληρη στην ιδέα ότι θα μου βάλεις να δω φίδια. Αυτό πολύ εύκολα γιατρεύεται με τη μέθοδο EMDR μαζί με το VR. Και επίσης εφαρμόζουμε και το Artificial Intelligence πλέον. Δηλαδή χρησιμοποιείτε μάλλον τώρα όλα τα μέσα που έχει προσφέρει η τεχνολογία και η επιστήμη της τεχνολογίας στην επιστήμη της ψυχοθεραπείας. Ναι. Πρώτη φορά το ακούω, δεν ξέρω ότι εφαρμόζεται κάτι τέτοιο γενικότερα, πόσο μάλλον στην Κύπρο. Ναι, είναι κάτι πάρα πολύ πρωτόπορο, καινότομο και υπάρχουν κέντρα τα οποία ασχολούνται με αυτό. Για παράδειγμα, πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε artificial intelligence στην ψυχοθεραπεία. Υπάρχουν τεχνικές meditation που μπορείς εσύ να επιλέξεις πού ακριβώς θέλεις να βρεθείς. Ας πούμε, θες να κάνεις μια άσκηση χαλάρωσης και θέλεις να βρεθείς σε ένα δάσος με ροζ δεντράκια. Και
στο σύστημα, στον υπολογιστή, βάζεις θέλω να βρεθώ σε ένα δάσος με ροζ δεντράκια, να έχει ελαφάκια και να έχει καταράχτη. Απίστευτο. Ναι. Intelligence, ναι. artificial intelligence δημιουργεί τεχνητή νοημοσύνη. Ναι. Η τεχνητή νοημοσύνη το δημιουργεί αυτό το περιβάλλον. Τι κάνεις, φοράς τα γυαλιά της εικονικής πραγματικότητας και σαν να βρίσκεσαι εκεί. Ταυτόχρονα, αν ας πούμε έχεις κάποιο τραύμα, το οποίο σχετίζεται με μια φοβία, ας πούμε, την αραχνοφοβία, για παράδειγμα, πάλι με την βοήθεια της εικονικής πραγματικότητας κάνεις εμβάθυνση, φοράς τα γυαλιά και βρίσκεσαι σε ένα περιβάλλον όπου ξεκινάμε από κάτι πιο εύκολο. Π.χ. από μακριά θα δεις μια μικρή αραχνούλα σε ένα ελεγχόμενο περιβάλλον, σε ένα ενιδρίο, από που δεν μπορεί να... και είναι πολύ μακριά. Μόλις αρχίζεις και νιώθεις άγχος, πατάω εγώ το κουμπί και μεταφέρεσαι σε ένα περιβάλλον όπου υπάρχει αυτή η λάμπα, αλλά είναι μέσα στα γυαλιά, ναι, και πηγαίνει έρχεται το φωτάκι και επεξεργάζεται το τραύμα σου. Στο επόμενο βήμα, αυτή την ωραία την αράχνη την φέρνουμε πιο κοντά. Μπορείς να φτάσεις στο σημείο να έχεις μεγάλη αράχνη και να την πιάσεις με τα χέρια. Να νομίζεις ότι την πιάνεις, γιατί είσαι μέσα στην εικονική πραγματικότητα και νιώθεις ότι την πιάνεις. Μπορείς να τη σηκώσεις, μπορεί να τη χαϊδέψεις, μπορεί να την πετάξεις, κάνεις ό,τι θέλεις. Αλλά για να το κάνεις αυτό, σταδιακά επεξεργάζεις αυτή την τραύμα, είναι το trigger σου. Καταπληκτικό εν τω μεταξύ αυτό. Είναι καταπληκτικό. Γιατί έχουμε και πολλές φοβίες ή πολλά τραύματα οι άνθρωποι, τουλάχιστον κρίνοντας από μένα και τον περίγυρο μου, τα οποία δεν ξέρουμε από πού πηγάζουν. Δηλαδή, σου λένε φτάσει στη ρίζα, ας πούμε, του τραύματος για να μπορείς να το λύσεις. Εγώ δεν ξέρω γιατί φοβάμαι τα φίδια. Απλά τα ιδιάζω, τα φοβάμαι, δεν θέλω ποτέ να δω. Όμως, και δεν ξέρω από πού πηγάζει. Προσπάθησα πάρα πολλές φορές να πάω πίσω, να εμβαθύνω στο υποσυνείδητο να το βρω. Δεν μπορώ. Οπότε αυτή η μέθοδος, νομίζω, είναι ιδανική. Και είναι ένα μικρό παράδειγμα, έτσι. Ναι, είναι η αραχνοφοβία. Δεν ξέρω αν το εξηγώ έτσι κατανοητά. Πολύ κατανοητά. Ναι, το EMDR είναι φοβερή μέθοδος, γιατί, όπως λες, δεν θυμάμαι από πού δημιουργήθηκε αυτό, όμως, πολύ πιθανόν κάπου παλιά έχει συμβεί κάτι το οποίο έχει αποθηκευτεί στη μνήμη σου, εσύ να το έχεις ξεχάσει, αλλά το σώμα σου θυμάται. Αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτή η μέθοδος και σε γενικότερα συναισθήματα. Ας πούμε, μπορεί να νιώθω εγώ μονίμως ότι δεν αξίζω. Ναι, τα πάντα. Μπορεί να με βοηθήσει και σε αυτό, δηλαδή, σε τέτοιους τομείς. Βέβαια, υπάρχουν συγκεκριμένα πρωτόκολλα, τα οποία ακολουθούμε και για κάθε περίπτωση μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ή standard πρότοκολλο, όπως το λέμε, ή κάποιο πιο εξειδικευμένο, ας πούμε, για τις εξαρτήσεις, για την κατάθλιψη. Βεβαίως. Για παράδειγμα. Δύσκολη τομή, εν τω μεταξύ. Βεβαίως. Ας πούμε, αν φοβάσαι εσύ να μιλάς στο ραδιόφωνο. Ναι. Π.χ. Λέμε τώρα. Να μια φοβία που δεν έχω. Λέμε τώρα. Η μόνη φοβία που δεν έχω. Εγώ για να βγω, ας πούμε, και να μιλήσω στον κόσμο, το έχω κάνει και για τον εαυτό μου. Για να νιώσω πιο σίγουρη, για να μην φοβάμαι, για να μην αγχώνομαι. Τι κάνεις, δημιουργείς μες στο μυαλό σου, φαντάζεσαι, μπορείς να κάνεις και flash forward για κάτι που δεν έχει συμβεί ακόμα. Π.χ. έχεις μια σημαντική παρουσίαση και λες ότι θέλω να επεξεργάσω αυτό τον φόβο μου στο μέλλον. Και κάνουμε μια τεχνική που λέγεται flash forward και δημιουργούμε αυτό το σκηνικό και αρχίζουμε και πηγαίνουμε από εκεί. Όταν κάνουμε τα sets, λέγονται sets, πάει το φωτάκι κάμποσες φορές. Σταματάει το φωτάκι, ρωτάει ο θεραπευτής. Τι παρατηρείς. Αυτό τι σημαίνει, ότι από τον εγκεφαλό σου αρχίζουν και βγαίνουν από τη μνήμη σου οτιδήποτε έχει σχέση με αυτό το γεγονός στο μέλλον. Κάτι έχει συμβεί για να φοβάσαι εσύ. Και είναι εκπληκτικό το τι μπορεί να βγει από τη μνήμη μας. Ναι. Αυτή κάνουμε δηλαδή. Εμείς παίρνουμε την μνήμη, φορτώνουμε στο operative κομμάτι, operative memory και αρχίζουμε και επεξεργάζουμε τα παλιά εδώ και τώρα. Που τα παλιά για κάποιο λόγο δεν τα θυμόμαστε όλα, αλλά όπως μας λες, μάλλον και για να είναι και το τραύμα εκεί,
είναι στη μνήμη μας, αλλά δεν είναι στο συνείδητο, δεν είναι στην operative μνήμη, όπως είπες και εσύ. Ναι. Και επίσης, ακόμα πιο ενδιαφέρον είναι ότι λειτουργούμε σε πολλά επίπεδα. Έτσι, είναι το γνωστικό, σωστά, είναι το σωματικό, το συναισθηματικό. Κάποιες φορές, πες ότι κάτι σου έχει συμβεί όταν ήσουν 2 ετών. Δεν μπορώ να το θυμάμαι. Το σώμα σου όμως θυμάται. Απίστευτο. Και μπορεί κάτι να κάνει trigger το τραύμα σου και να αρχίσει να λες, μα γιατί αγχώνομαι, γιατί το νιώθω εδώ, κάποιος νιώθει στο λαιμό, κάποιος ζαλίζεται, κάποιος νιώθει μια έτσι. Αυτό σημαίνει ότι υπήρχε κάποτε τραύμα το οποίο δεν είναι verbal. Μάλιστα. Και έχει αποθηκευθεί. Υπάρχει ένας καταπληκτικός επιστήμονας, Bessel van der Kolk, ο οποίος έχει γράψει ένα βιβλίο, «Το σώμα θυμάται», κάπως έτσι αν το μεταφράζω σωστά. Είναι μια τρομερή έρευνα για το πώς το σώμα σου θυμάται τα πάντα και δεν ξεχνάει ποτέ τίποτα. Αυτό, έχω να σου πω, το πιστοποιούμε οι ηθοποιοί στη δραματική σχολή. Είναι επίσης μια ολόκληρη μέθοδος ότι το σώμα θυμάται. Για και μάλιστα, δουλεύοντας, το βλέπουμε πάρα πολύ αυτό. Δηλαδή, αν λέγοντας μια συγκεκριμένη ατάκα προχωράς προς το τραπέζι, κάθε φορά που θα πεις αυτή την ατάκα, έχεις την τάση να προχωρήσεις προς το τραπέζι, γιατί έτσι το μάθες στην πρόβα. Ή ξεκινά ένα τραγούδι και κατευθείαν θα κάνεις τις κινήσεις που έχεις μάθει στη χορογραφία. Το σώμα θυμάται, το μαθαίνουμε κι εμείς σε ένα εντελώς διαφορετικό τομέα. Αυτό σημαίνει ότι η μνήμη μας αποθηκεύει κάποιες αναμνήσεις με διάφορους τρόπους. Για παράδειγμα, αν σου πω ελληνικό νησί, τι νιώθεις? Εγώ τώρα βλέπω άσπρα σπίτια, ελληνικές σημαίες, θάλασσα. Θυμάσαι τη μυρωδιά? Τη μυρωδιά, ναι, θάλασσα, ψαριού. Έτσι ακριβώς. Ναι. Ταβερνούλες. Έτσι ακριβώς. Οπότε, όταν κάνουμε αυτή τη μέθοδο, από τη μνήμη μας βγαίνουν διάφορα πράγματα. Είναι εικόνες, είναι λέξεις, είναι μυρωδιές, είναι... Ήχοι. Ακριβώς. Ας πούμε, κάποιες περιπτώσεις που λέει ο άνθρωπος, δεν μπορώ με τίποτα, δεν αντέχω τον ήχο που βγάζουν τα περιστέρια. Ναι. Όταν ξεκινάς και αρχίσεις και επεξεργάζεις και προσπαθείς να βγάλεις από την μνήμη τα γεγονότα, ξαφνικά θα σοκαριστείς τι μπορείς να συνειδητοποιήσεις και τι μπορεί να θυμηθείς. Γιατί αρχίζουν και ενεργοποιούνται όλες οι αναμνήσεις. Απίστευτο. Είναι μια μέθοδος που είναι φοβερή. Καταπληκτικό. Εν τω μεταξύ, Ηλώνα μου, θα σε δούμε τώρα και και τηλεοπτικά, γιατί ανέφερες πριν την αυτοϋποβολή σου, όχι μάλλον τη βοήθεια που πήρες εσύ για να μπορείς να επικοινωνήσεις με το κοινό. Τώρα θα επικοινωνήσεις με ένα μεγάλο κοινό, με ένα ευρύ κοινό, μέσω του τηλεοπτικού The Social Experiment. Θέλω να μου πεις την εμπειρία σου γι' αυτό. Καταρχάς, είναι κάτι καινούριο για μένα. Νομίζω δεν έχω συνειδητοποιήσει ακόμα το πόσο μεγάλο και σπουδαίο πράγμα κάναμε. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Να το πω προσωπικά, δεν το πιστεύω ακόμα. Δεν ξέρω τι έρχεται. Αυτό που μπορώ να πω σίγουρα ότι κάναμε μια φοβερή δουλειά με μια καταπληκτική ομάδα και όταν επικοινώνησα για πρώτη φορά στο Zoom call με όλους, με την ομάδα αυτή, μου είπε ο Χάρης 2-3 παραδείγματα, είμαι μέσα. Δεν με νοιάζει τι και πώς, είμαι μέσα. Σε φόβιζε καθόλου αυτό, γιατί όταν έχεις να κάνεις με τον αστάθμητο παράγοντα που είναι οι αντιδράσεις του κόσμου, που δεν ξέρεις. Βέβαια, από την εμπειρία σου, ίσως και από τις σπουδές σου, κάπως να μπορέσετε να σφιγμομετρείτε πώς θα αντιδράσει ο κόσμος γενικά, αλλά πάντοτε είναι αστάθμητο. Πάντοτε υπάρχει το ρίσκο του απρόβλεπτου. Κοίταξε, σε αυτό, επειδή είχα δίπλα μου ανθρώπους που με βοηθούσαν σε αυτά, από τη μεριά της τηλεοπτικής παραγωγής, το πώς χτίζεται όλο αυτό. Όμως, επειδή έχω μια πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία στον χώρο της ψυχολογίας και στον χώρο της συμβουλευτικής και ψυχοθεραπείας, ξέρω πολλές φορές ποια θα είναι η αντίδραση. Ξέρω να την διαχειριστώ. Όμως, αυτό που έρχεται δεν ξέρω ακόμα. Γιατί μπορώ να διαχειριστώ οτιδήποτε τέτα-τέτ. Μπορείς ξαφνικά να αρχίσεις να φωνάζεις, να κλαις, γιατί συμβαίνουν διάφορα στο γραφείο. Μπορεί κάποιος να σηκωθεί, να αρχίσει οποιαδήποτε αντίδραση
δεν τη φοβάμαι, ξέρω να τη διαχειριστώ. Τι γίνεται όταν γίνεται αυτό μαζικό. Σωστά, Ναι. σωστά. Οπότε, όταν βλέπαμε όλο αυτό, εμείς το βλέπαμε live. Γι' αυτό θα δεις και εμάς, είμαστε πολύ αληθινοί και αντιδράμε κάποιες φορές. Γινόταν κάποιες αντιδράσεις που ήταν πάρα πολύ απρόβλεπτες. Μάλιστα. Και πολύ ενδιαφέρουσες, τρομακτικές κάποιες φορές. Μπορώ να πω ότι είδαμε όλη την γκάμα των συναισθημάτων. Εσύ χρειάστηκε να παρέμβεις σε στιγμές για να ηρεμήσεις κάποιον, για να μιλήσεις με κάποιον ή για να διαχειριστείς μια κατάσταση τέτοια? Κοίταξε, αυτό που κάναμε εμείς, δεν μπορώ να πω λεπτομέρειες γιατί... Σωστά. Ναι. Θα με μαλώσουν. Αυτό που κάναμε και το πήραμε πάρα πολύ σοβαρά και οτιδήποτε συζητούσαμε με την ομάδα, πώς μπορούμε να κάνουμε, γιατί η εκπομπή, όταν βγει θα δείτε ότι είναι γεμάτη καλοσύνη. Είναι πολύ όμορφη εκπομπή. Αυτό που κάναμε το θεωρώ πάρα πολύ γεμάτο καλοσύνη. Επιλέξατε την καλοσύνη ή όντως στην πλειοψηφία αυτό έβγαινε? Θα σου πω, νομίζω ότι γενικά και σαν άνθρωποι και επαγγελματίες είμαστε έτσι. Μάλιστα. Και αυτό που επιλέξαμε είναι να δείξουμε από τη μία την πραγματικότητα, όμως να παραμένουμε καθρέφτες, να δείχνουμε ακριβώς αυτό που συμβαίνει στην πραγματικότητα. Ωραία. Αλλά ταυτόχρονα δεν θέλαμε σε καμία περίπτωση να τραυματίσουμε κανέναν. Σωστά. Και πολλές φορές όταν έπρεπε να μπει ο Χάρης και να επέμβει, λέγαμε πήγαινε, γιατί βλέπεις ότι λίγο ακόμα και ο άνθρωπος είναι εκτός εαυτού. Ναι. Και ειδικά στα επεισόδια που ήταν παιδιά, εγώ δεν μπορώ. έγινε μια πολύ, το λέω και ανατριχιάζω, έγινε μια πάρα πολύ σοβαρή προεργασία πριν, προετοιμασία. Δουλέψαμε πολύ με τα παιδιά, με τους γονείς τους, με όλους όποιος θα μπορούσε να είναι σε αυτό το επεισόδιο, για να σιγουρευτούμε ότι δεν στενοχωρήθηκε, δεν τραυματίστηκε κανένας. Επίσης, αυτή η αρχή που είχαμε είναι οποιαδήποτε στιγμή βλέπουν ότι ο άνθρωπος δεν, είτε παιδί, είτε ενήλικας, είτε κάποιος, σταματάμε. Πολύ σωστά και όπως είπες, ιδιαίτερα στην περίπτωση των παιδιών, που πολλές φορές δύσκολα διαχωρίζουν το τηλεοπτικό προϊόν από την πραγματικότητα, κάποιες φορές εύκολα, κάποιες άλλες πιο δύσκολα. Χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή, γιατί είναι και πιο ευαίσθητα, είναι σαν σφουγγάρια τα παιδιά. Δηλαδή, σκεφτόμουν συνέχεια αν ήταν τα παιδιά μου σε μια τέτοια θέση και αμέσως κλειδώνω. Ξέρεις, αυτό που προσπαθήσαμε να κάνουμε είναι να δείξουμε την πραγματικότητα, γιατί κακά τα ψέματα, πολλά παιδιά σε πολλές οικογένειες και από τους ίδιους τους γονείς τους περνάνε πολύ άσχημα πράγματα. Φυσικά. Και δεν είναι μόνο η κακοποίηση, που είναι πολύ σημαντικό. Είναι το λιγότερο. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Ναι. Η αδιαφορία πολλές φορές είναι μεγάλο τραύμα για τα παιδιά, το οποίο το παραγωνίζουμε. Η ψυχολογική μη υποστήριξη των παιδιών από τους γονείς επίσης. Είναι δύσκολες θεματικές. Είναι ό,τι πιο φρικτό που μπορεί να συμβεί σε ένα παιδί, να είναι στην οικογένεια μέσα, να έχει γονείς, να έχει οικογένεια και να νιώθει μόνος. Ναι. Αυτό είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να συμβεί σε ένα παιδί. Οπότε εμείς η αρχή μας ήταν από την πρώτη στιγμή. Συμφωνήσαμε όλοι ότι θα είμαστε αληθινοί. Όποιος είναι γύρω μας θα φροντίσουμε να είναι safe. Πολύ να ωραίο. μην στενοχωρηθεί κανένας, είτε οι άνθρωποι που θα αντιδρούσαν, είτε οι δικοί μας που είναι involved στην παραγωγή. Και νομίζω ότι κάποιες φορές και το παρακάναμε κιόλας. Ήμασταν υπερπροστατευτικοί. Better safe than sorry, λένε. Exactly. Και είμαι κι εγώ αυτής της λογικής, να σου πω την αλήθεια, γιατί όταν έχεις να κάνεις με ψυχές ανθρώπων, χρειάζεται μια ιδιαίτερη ευαισθησία. Είδες κάτι εσύ που να σε σοκάρει ή να σε αναστατώσει? Θα δεις. Αυτό που ζήτησα από την παραγωγή είναι να μην έχω μόνο ένα ρόλο επιστημονικό, αλλά γιατί οτιδήποτε πω ως ψυχολόγος είναι βασισμένο μας στις έρευνες, όμως ταυτόχρονα εμείς το βλέπαμε live. Και κάποιες φορές γινόταν πράγματα τα οποία όσο προετοιμασμένος και να είσαι, είμαι άνθρωπος, ζωντανός. Ναι. Και θα με δεις και να θυμώνω, θα με δεις και να λέω την άποψή μου και λέω τώρα θα μιλήσω Σιλώνα
άνθρωπος, γυναίκα. Σωστό. Γιατί ήταν κάποια πράγματα. Σε αυτό μπορώ να το καταλάβω πολύ καλά, διότι ως επιστήμονας οφείλεις, αντιλαμβάνομαι, να κρατήσεις μία απόσταση και να δεις τα πράγματα ψυχρά επαγγελματικά. Όμως ως άνθρωπος δεν μπορείς πάντα να μην αντιδράς σε ένα συγκλονιστικό γεγονός που συμβαίνει μπροστά σου. Ναι. Και ήταν κάποιες στιγμές που θα με δεις, συγκινήθηκα και κάπου έτρεξε και το δάκρυ και ζήτησα να μείνει αυτό. Γιατί θέλω ο κόσμος όταν βλέπει, είμαστε ζωντανοί άνθρωποι, να βλέπει και τις δικές μας αντιδράσεις. Γιατί αυτή η εκπομπή είναι απλά ένας καθρέφτης. Θέλω να δουν όχι μόνο τους ανθρώπους που αντιδρούν έξω, αλλά και εμάς. Που ουσιαστικά είσαστε το μάτι και των τηλεθεατών, που δηλαδή εμάς που θα το δούμε από την τηλεόραση. Οπότε, τώρα εγώ ήθελα να σε ρωτήσω, καταλαβαίνω το διαχωρισμό, γιατί μπορούσες να αντιδράσεις σαν Ηλώνα και όπως ήθελες, αφού έβλεπες κάτι, έτσι, δεν ήταν κάποιος στο γραφείο σου. Στο γραφείο σου καταφέρνεις πάντα να αποστασιοποιείσαι, να κρατάς τη ψυχραιμία σου, διότι αντιλαμβάνομαι κάνοντας αυτή τη δουλειά, δεν μπορείς να φορτώνεσαι τους πόνους όλων των ανθρώπων που σε επισκέπτονται. Κοίταξε. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες που βοηθούν σε αυτό. Καταρχάς, οποιοσδήποτε θέλει να είναι επαγγελματίας, ψυχολόγος, σοβαρός, να κάνει σωστά τη δουλειά του, οφείλει να πηγαίνει, να κάνει δική του ψυχοθεραπεία. Να πηγαίνει σε ψυχολόγο. Σωστά. Για να μπορέσεις, αν κλάψεις εσύ, εγώ έχω εμπάθεια. Ναι. Θα έχω ενσυναίσθηση. Ναι. Empathy. Ενσυναίσθηση. Θα καταλάβω ότι πονάς. Θα νιώσω λίγο από τον πόνο σου, αλλά είναι κρίσιμο να μην ξεχάσω ότι είναι δικό σου πόνος και είμαι εδώ για να σε βοηθήσω εσένα. Μάλιστα. Αν όμως εσύ πονάς για ένα θέμα το οποίο με αγγίζει και εμένα, τι θα γίνει? Θα κάτσουμε και θα κλάψουμε οι δυο μας. Ναι. Γι' αυτό εγώ πρέπει να προσέξω το δικό μου mental well-being και θα πηγαίνω σε ψυχολόγο και το κάνουμε εμείς όλοι χρόνια. Και ταυτόχρονα έχω επόπτη, supervision. Είναι κρίσιμο, είναι απαραίτητο. Είναι κάποιος συνάδελφος που είναι πιο πολλά χρόνια στο επάγγελμα, είναι πιο έμπειρος και αν έχουμε κάποια τυφλά σημεία, πηγαίνουμε και πολύ ενδιαφέρον αυτό. Άρα και το κάνουν όλοι. Δεν ξέρω, αλλά θεωρώ ότι χωρίς αυτό δεν μπορείς να είσαι καλός επαγγελματίας. Θα σταματήσει η ανάπτυξή σου. Αυτό που κάνω εγώ από τη στιγμή που έχω ξεκινήσει τις σπουδές μου, δεν έχω σταματήσει ούτε μία μέρα να σπουδάζω. Γιατί τη στιγμή που θα σταματήσω, θα σταματήσει η ανάπτυξή μου. Δεν μπορώ να πάω τον πελάτη μου πιο ψηλά. Σωστά. Και αυτό τώρα με την τεχνολογία που είχαμε πει στην αρχή αυτού του podcast είναι από μόνο του μια απόδειξη του πόσο ψάχνεις συνέχεια τα πράγματα. Φαντάζομαι είναι πολύ καινούριο αυτό. Είναι αρκετά. Υπήρχε πάντα. Απλά κάποια στοιχεία τα οποία έχουν μπει, τρομερές δυνατότητες που μπαίνεις σε αυτή την πραγματικότητα και νιώθεις ότι είναι κάτι αληθινό. Και έχει πιο πολλές δυνατότητες από ότι παλιά απλά μια εικονική πραγματικότητα. Και σου δίνει ένα ατελείωτες δυνατότητες. Οπότε νομίζω ότι αν αγαπάς το επάγγελμά σου, είσαι μέσα, δεν είναι δουλειά πλέον. Είναι ο τρόπος ζωής. Στο social experiment, Ηλώνα μου, υπήρχε κάτι με το οποίο εσύ να διαφωνούσες ή να φοβόσουν ιδιαίτερα ή να... Ρε παιδί μου, να πρέπει να το ξαναδείς και να το ξαναδείς για να νιώσεις άνετα με κάποιο πείραμα. Υπήρχαν κάποιες στιγμές που έβλεπα τις αντιδράσεις και ναι, διαφωνούσα και έλεγα ότι προσπαθούσα εκεί να κάνω έναν διαχωρισμό. Θα μιλήσω τώρα ως επαγγελματίας, όμως θέλω να πω την άποψή μου. Δεν με νοιάζει αν η παραγωγή το κόψει ή δεν το κόψει, εγώ την άποψή μου θα την πω. Ναι. Κάντε ό,τι θέλετε. Γιατί υπήρχαν κάποιες στιγμές εγώ ως γυναίκα διαφωνούσα με αυτή τη στάση. Μάλιστα. Και θα το δείτε. Okay. Θα δούμε. Εγώ δεν έχω να τα δω. Θα το δείτε. Και υπήρχαν στιγμές που πάθαινα σοκ από τον τρόπο που εκεί που θα περίμενες ο άνθρωπος με νύχια και δόντια να μπει και να αντιδράσει, έβλεπες... Παγωμάρα. Θα με δεις με ανοιχτό το στόμα. Ναι. Και προσπαθούσα να βρω μια δικαιολογία, μια εξήγηση επιστημονική και λέω, δεν θέλω.
Κατάλαβα και με προβληματίζει πάρα πολύ. Ίσως να πρέπει να έρθεις και μετά την προβολή των επεισοδίων. Νομίζω ναι. Για να ξαναπούμε συγκεκριμένα για όλα αυτά. Δεν μπορώ να πω τώρα πολλά, αλλά είναι πραγματικά κάποιες στιγμές που μας άγγιξαν. Υπάρχουν και κάποια teasers που βγήκαν, ας πούμε, μπορείτε να πάρετε μια γεύση. Π.χ. το teaser που βγήκε με την κυρία που λέει στην άλλη ότι είναι παχιά. Ναι. Αυτό... Έλα να μιλήσουμε για αυτό που το κατέχω το θέμα. Και εγώ το κατέχω πολύ. Και σε αυτό το σημείο θέλω να πω ότι θα ακούσουμε τα πάντα, θα ακούσουμε διάφορα σχόλια. Θέλω να το κρατήσετε στο μυαλό σας. Οτιδήποτε δείτε είναι ιστορίες που είναι πραγματικές. Ναι. Είτε έχουν συμβεί προσωπικά σε εμάς, ειδικά αυτό που έγινε, μου έχει συμβεί και εμένα προσωπικά και σε πολλούς που ξέρω. Να μου επιτεθούν για την εμφάνισή μου, που λες, οκ, τι συμβαίνει τώρα. Ναι, ναι. Και είναι κρίσιμο να το ξέρουμε. Και τώρα με τα social media, όλη αυτή η επίθεση είναι στον υπερθετικό βαθμό, είναι τόσο μεγάλη, διότι άγνωστοι άνθρωποι μπορεί να επιτεθούν σε άγνωστους ανθρώπους, επειδή έτσι ξύπνησαν, έτσι πιστεύουν, θέλουν να πούν κάτι, θέλουν να εκτονωθούν για δικά τους πράγματα, δεν ξέρω. Και ούτε μας αφορά, ενώ ο καθένας μας κάνει τη δουλειά με τον εαυτό του. Όμως, αυτό που πρέπει να φιλτράρουμε είναι τι πρόσβαση έχουμε πάνω στον άλλον. Και γιατί θέλουμε να στεναχωρήσουμε ή να πληγώσουμε κάποιον. Γιατί μας προκαλεί ικανοποίηση να πούμε στον άλλον «Δεν σου πάει αυτό που φοράς» ή «Κάμε δίαιτα, είσαι πασά». Νομίζω ότι και με πολύ αγάπη. Εγώ θα σου πω ότι με πάρα πολλές φορές έρχονταν άνθρωποι που με αγαπούν. Όχι supposedly, που νιώθω ότι με αγαπούν. Και θα μου έκαναν τέτοια σχόλια, τα οποία θα με πλήγωναν. Έτσι ακριβώς. Ίσως γιατί νιώθουν ότι αυτό είναι φροντίδα, όμως είναι... Όχι. Παιδιά, δεν είναι φροντίδα, πρέπει να υπάρχουν όρια και πρέπει να υπάρχει ένας σεβασμός. Η αστεία πολλές φορές, ξέρεις. Ναι. Καμιά φορά χαϊδευτικά άνθρωποι που μας αγαπάνε να μας κάνουν αστεία. Και όχι μόνο για το σώμα μας, για πάρα πολλά πράγματα. Passive aggressive αυτό και είναι τοξικό. Ναι, για τους φίλους μας μπορεί να μας κάνουν αστεία, τα οποία πληγώνουν για τον εαυτό μας, για το σώμα μας, για τις γνώσεις μας, για κάτι που θα πούμε. Έτσι ακριβώς, ναι. Οπότε, ναι, είναι πράγματα που βλέπουμε γενικά, δηλαδή που θα δούμε. Ανθρώπινες συμπεριφορές. Δεν θέλω να κάνω spoiler, αλλά επειδή αφού βγήκε αυτό το teaser, όταν μου είπε ο Χάρης για ότι θα γίνει ας πούμε κάτι τέτοιο, εγώ συγκινήθηκα πάρα πολύ και λέω είμαι μέσα. Δεν με νοιάζει, εγώ είμαι μέσα, θέλω να συμμετέχω γιατί όλες οι ιστορίες αδύνατο να μην σε αγγίξουν. Και εξηγούμε γιατί ο κόσμος μπορεί να επιτρέψει στον εαυτό του να έρθει και να σου πει κάτι τέτοιο και τι μπορούμε να κάνουμε για να το σταματήσουμε, ότι πρέπει να το σταματάμε. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Εγώ ως ψυχολόγος γενικά αυτό που ήθελα πάρα πολύ και γιατί συμφώνησα να είμαι στην τηλεόραση, πάντα ήθελα να μιλάω για την ψυχολογία σε ένα πιο ευρύ εκτός, ναι, και να μαθαίνουμε, να δείχνουμε στον άλλον ότι θα μπορούσες να πεις όχι έτσι και θα μπορούσες να πεις αλλιώς. Αν θέλεις εσύ να μου πεις ότι δεν είμαι αρκετά αδύνατη, αρκετά όμορφη, αρκετά νέα, αρκετά έξυπνη, θα πρέπει να μου πεις, Ηλώνα, θα ήθελα να σου δώσω συμβουλή. Τη γνώμη μου να πω. Θα ήθελες να την ακούσεις? Αυτό, αν πω ναι, να την ακούσω. Ξέρεις, αν είσαι ο διατροφολόγος μου, να μου πεις, Ηλώνα μου, θέλω να πω τη γνώμη. Πες μου. Ναι. Έχω έρθει γι' αυτό. Ναι, αλλά αν είσαι κάποιος άνθρωπος άλλος, εκτός του περιβάλλοντος μου, και να μου πεις ότι πρέπει να χάσω 3-4 κιλά και θα είμαι πιο ωραία. Παιδιά, έχω καθρέφτη, έχω ζυγαριά, έχω πρόσβαση σε όλα. Ξέρω. Όντως. Ο σκοπός που μου το λες, ποιος είναι? Γιατί πολλές φορές ο σκοπός είναι ότι νιώθοντας ότι σε μειώνω εσένα, ανεβάζω το δικό μου εαυτό. Βλέπω ότι πολλές φορές αυτή είναι η πρόθεση και ίσως από εκεί πρέπει όλοι μας, προσωπικά ο καθένας με τον εαυτό του. Δεν ξεκινάμε με τους άλλους να διορθώνουμε, με τον εαυτό μας πρέπει να ξεκινήσουμε. Εγώ πάντα λέω αυτό, το έχουμε κλέψει από τον Μάικλ Τζέξον. Αν θέλεις να κάνεις τον κόσμο λίγο καλύτερο, ξεκίνα από τον άνθρωπο στο καθρέφτη. Αυτή είναι η αρχή μου. Αν θέλω να αλλάξω κάτι, ξεκινώ από τον εαυτό μου. Και μέσα από την εκπομπή
γιατί ακούστηκαν, δεν έχω TikTok και δεν μπαίνω και δεν διαβάζω τίποτα, ας πούμε. αλλά ήδη πήραμε μια γεύση, παρόλο που είναι out of context το κομμάτι που έδειξε και δημιούργησε πολύ ένταση. Πιστοποιεί αυτό που είπες, ότι είναι πράγματα που συμβαίνουν. Δηλαδή ήταν το πείραμα με την κοπέλα με την μπούρκα στο TikTok και από κάτω έβλεπες διάφορα είτε ρατσιστικά σχόλια είτε αντιρατσιστικά σχόλια. Και ουσιαστικά πιστοποιεί αυτό που λες, ότι είναι πράγματα τα οποία λέγονται και συμβαίνουν. Και ξέρεις, θα αγγίξουμε πολλά τραύματα. Αυτό που δημιούργησε τόσα σχόλια επειδή αγγίξαμε τραύμα. Και το ξέρουμε όλοι μας και το βιώνουμε καθημερινά και παρόλο που δεν έχω βιώσει ποτέ ρατσισμό στην Κύπρο, ποτέ υπάρχει και δεν είναι τυχαίο γιατί θίγονται είτε οι Κυπραίοι είτε οι μετανάστες και αυτό πλέον είναι ένα θέμα πολιτικό, είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνει, να φτιαχτεί από τις δομές. Εκεί δεν μπήκαμε καθόλου και προσπαθήσαμε να είμαστε... Πολλές φορές θέλαμε να σχολιάσουμε και να πούμε και να εξηγήσουμε τα κοινωνικά φαινόμενα, όμως σταματούσαμε γιατί λέγαμε εμείς είμαστε καθρέφτης της κοινωνίας. Εμείς απλά δείχνουμε πώς αντιδρά ο κόσμος και δεν κάνουμε τίποτε άλλο. Αν έχουμε να δώσουμε κάποια συμβουλή, εγώ ως επαγγελματίας, ένα recommendation, το τι μπορείτε να κάνετε, ας πούμε, υπήρχαν θέματα που τι μπορούμε να κάνουμε να προστατέψουμε τα παιδιά μας. Εκεί θα δώσω 2-3 πράγματα, τι μπορεί να κάνει το παιδί, τι μπορεί να κάνει ο γονέας, αλλά σε κάποια κρίσιμα σημεία δεν θέλουμε να επηρεάσουμε τίποτα. Εμείς απλά βάζουμε έναν καθρέφτη και δείχνουμε ότι υπάρχει, παιδιά. Υπάρχει, το να το λύσουμε, εμείς ως εκπομπή δεν θα το λύσουμε. Δεν είναι δικό μας κομμάτι. Ναι. Και είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον ο τρόπος που το θέτεις, γιατί ξεκαθαρίζει και το ρόλο του και το ρόλο της η εκπομπή μέσα από αυτό. Είναι ένας καθρέφτης, δείτε τι συμβαίνει. Δεν ξέρω, εγώ ήδη μόνο που ακούω, ας πούμε, κάποια από τα πειράματα που θα δούμε, αναστατώνομαι μόνο που τα ακούω, δεν ξέρω πώς θα αντιδράσω. Νομίζω κάπως σαν εσένα. Θα κλαίω, θα γελώ, να γελάω αποκλείεται, να θυμώνω και κάπως έτσι. Κάποιες φορές και θα γελάς. Υπήρχαν στιγμές που γελούσαμε πάρα πολύ, επειδή δεν μπορώ να σου πω, αλλά υπήρχαν στιγμές που γελούσαμε. Ζήσαμε τα πάντα, όλη την γκάμα των συναισθημάτων και κλάψαμε και θυμώσαμε και συγκινηθήκαμε και ανατριχιάσαμε και θυμώσαμε πάρα πολύ. Θα δεις κάποια επεισόδια που θα τρελαθείς από το θυμό. Τότε εγώ σου έχω ανοιχτή πρόσκληση. Μετά το τέλος της προβολής των επεισοδίων θα έρθεις για ακόμα ένα podcast να πούμε συγκεκριμένα, να αναλύσουμε και να μιλήσουμε συγκεκριμένα για όλα. Χαρήκα πάρα πολύ για την κουβέντα μας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ που σε γνώρισα. Εγώ επίσης, εγώ νιώθω ότι σε ξέρω μια ολόκληρη ζωή. Κάθε πρωί περνάω μαζί σου με τον Χάρη. Οπότε νιώθω ότι είμαστε συγγενείς πλέον. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ για αυτή την πρόσκληση. Είναι τιμή μου. Με μεγάλη χαρά να ξανάρθω. Ειδικά που θα μπορέσω να πω πιο πολλά. Ναι, θα μιλήσουμε συγκεκριμένα. Θα μιλήσουμε συγκεκριμένα. Ευχαριστούμε και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. WhatsApp με τη Μαριλένη Σταύρου, μία προσφορά της Τράπεζας Κύπρου.